Αποδείξεις τιμολόγια, χωρίς διόδια, πνευματικά εμπόδια, εγκεφαλικά επεισόδια. Ψυχαναλυτές που σου βάζουν όρια, γενετικές ανομαλίες, λάθη πελώρια. Άχρηστο σύστημα, παιδιά στα περιθώρια. Κόσμος που πιστεύει ως και σήμερα στα ζώδια. Κρίμα σε ποιο δεν έχει τα απαραίτητα εφόδια και δεν έμαθε να μιλάει στο διπλάνο του κόσμια. Δεν με νοιάζει ποιος θα πάρει την τηλεοπτική άδεια. Όσο έχω φίλους ψάχνοντας την τύχη τους, μοιράζοντας φυλάδια. Με βάρδια, πληρώνουμε τα πάγια και μένει κάτι ακόμα. Να φοβάσαι τους ζωντανούς και για αυτούς που είναι μες στο χώμα. Πρόσεξε το άγχος για να αποφύγεις το κόμμα. Μιλάω για μεγάλους που είναι μέσα στον αγώνα. Μιλάω για μεγάλους που είναι μέσα στον αγώνα. Λένε για τρομοκρατία 21ο αιώνα. Στα αυτιά σου τώρα ακούς το λυρικό τυφώνα. Η ίδια η κυβέρνηση μας έριξε τη φόλα. Και τώρα εσύ κοροϊδό πλήρωσε τα όλα. Κι άλλη μια φορά σου λέω αν θέτησε το τώρα. Καμίσατε το ραπ, σκατά στη νέα μόδα. Δώσε φαντασία σε παιδάκια με εικόνα. Η ζωή να ξεσυνέξω, δεν είναι το νόβα. Κι άλλη μια φορά σου λέω αν θέτησε το τώρα. Καμίσατε το ραπ, σκατά στη νέα μόδα. Δώσε φαντασία σε παιδάκια με εικόνα. Η ζωή να ξεσυνέξω, δεν είναι το νόβα. Συνεχόμενο, μελεγχόμενο, παρεκτραβόμενο φαινόμενο. Κάνω το αβέβαιο να μοιάζει αναμενόμενο. Πολιτικοί να πέφτουνε ουρλιάζοντας σαν ντόμινο. Εμείς έχουμε τη δύναμη να κυνηγήσουμε το όνειρο. Θα έρθει ομορφότερο μετά το επώδυνο. Η ελπίδα να ξέρεις είναι εύης πιο καλό εφόδιο. Κι όσο μιλάω άκου την καρδιά του δράκου. Άρωμα θανάτου μέσα στου τείχους κάποιου. Flow ανεξέλεγκτο χωρίς τη γεύση μπάφου. Επίθεση στην πυραμίδα, δημιουργία ενός άφλου. Ξεριζώνοντας το μάτι, πέτοντας τόσο στο μαγά του. Εχθρός του συστήματος και του κάθε άκου. Η μόνη ταμπέλα που έχω είναι αυτή της μουσικής. Ναι, είμαι hip hop και ποτίζω τις ρίζες αυτής. Ακούω τα πάντα, δεν είμαι κομπλεξικός MC's. Κατά της παγκοσμιοποίησης και όχι εθνικιστής. Ανοιχτά τα μάτια σε κάθε είδους προπαγάνδα. Δουλεύουνε τα χέρια να περάσει η εβδομάδα. Κοινωνικό μήνυμα στέλνω μέσα από την Ελλάδα. Δύναμη σου ποιους παλεύουνε να βγουνε από τη φάκα. Ανοιχτά τα μάτια σε κάθε είδους προπαγάνδα. Δουλεύουνε τα χέρια να περάσει η εβδομάδα. Κοινωνικό μήνυμα στέλνω μέσα από την Ελλάδα. Δύναμη σου ποιους παλεύουνε να βγουνε από τη φάκα. Όλοι φοβούνται αυτό που δεν κατανοούν. Και δεν κατανοούν ότι δεν έμαθα να βλέπουν. Γιατί φοβάμαι πως δεν έμαθα να ζουν. Κι όλοι τρέχουν για να προλαβαίνουν. Τρέχουν να προλάβουν αυτό που έχουν χάσει. Μα τρέχουν προς τα πίσω και μένουν στην ίδια στάση. Η στάση είναι η ίδια, οι καταστάσεις έχουν αλλάξει. Τα μυαλά μένουν αντίθεσα, δεν έχουν κατασταλάξει.